Honda XADV, κατάσταση βιτρίνας. Φορτωμένο με ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει. Γνήσια κάγκελα Honda, γνήσια προβολάκια Honda, εξάτμιση Ακράποβιτς αγορασμένη πριν από κάτι μήνες. Υπάρχουν τα πάντα όλα και τα δικά του. Χούφτες Honda, φερμενόμενα grips Honda, όλα Honda. Καινούργια λάστιχα, βαλίτσα ηλεκτρονική που ανοίγει χωρίς κλειδί, 13.892 χιλιόμετρα. Πεντάκια για οδήγηση, αισθητήρες λάστιχα,